Ένα σου πω τι λέει ο κανονισμός. Άστο ρε φε, άστο, εντάξει. Κόκκινη κάρτα. Δύο πράγματα από εμένα, όσο θα πρώτο μέχρι το τελευταίο παιχνίδι. Δεν ασχολείστε με τους τρεις, δεν ασχολούμαστε με τους 22. Παίζετε μπάλα με τα πόδια, όχι με το στόμα. Τίποτα περισσότερο. Καλή επιτυχία. Σπύρο, συγχαρητήρια, πέτυχες ένα πολύ σημαντικό γκολ στις καθυστερήσεις. Θα ήθελα να πεις πως αισθάνεσαι που έδωσες μια πολύ μεγάλη νίκη στην ομάδα σου απέναντι σε ένα πολύ μεγάλο αντίπαλο. Χαρούμενο είμαι για την νίκη. Προσπαθήσαμε όλα τα παιδιά. Και στο τέλος ευτυχήσαμε στο 94 με δικό μου γκολ να γυρίσουμε το παιχνίδι. Πώς αισθάνεται ένας ποδοσφαιριστής όταν δίνει μια τόσο μεγάλη νίκη, ειδικά όπως είπες στο τελευταίο λεπτό που τα πόδια είναι πολύ βαριά. Μεγάλη χαρά. Πάρα πολύ μεγάλη χαρά. Εντάξει, αυτό μόνο, μετά το ξεχνάμε. Επόμενο παιχνίδι. Η συνέχεια για την ΑΕΚΟ. Δύσκολη είναι. Συνεχίζουμε κάθε παιχνίδι ξεχωριστά. Παλεύουμε για την νίκη. Θεωρείς ότι με τον γκολ που πέτυχες και έδωσες συν 2 βαθμούς στην ομάδα σου αντί για ένα για ισοπαλία θα δώσει ένα έναυσμα για κατάκτηση του τίτλου, μια και είστε και πια φαβορί. Για πρωτάθλημα πάει, τόσα 2-3 χρόνια που είμαι στο νησί εγώ. Για πρωτάθλημα πάει, πιστεύω πως θα τα καταφέρουμε. Βήμα-βήμα, σιγά-σιγά. Ηλία, ένα πολύ δυνατό ντέρμπι που κρίθηκε με μία φάση στο τέλος. Η ομάδα της ΚΟ κέρδισε 2-1. Ήταν ένα δυνατό παιχνίδι και δύο ομάδες θέλαν την νίκη. Παίξαν για την νίκη, καμία ομάδα δεν έπαιζε για να κρατήσει το χ. Και δύο κυνηγάγανε να βάλουν έναν γκολ. Ήταν πιο τυχερή ΑΕΚΟΣ στα τελευταία λεπτά και έβαλε γκολ. Είχε και άλλες δύο φάσεις που μπορούσε να το βάλει. Εμείς ήμασταν όχι καλοί στο δεύτερο μήχρονο, στο πρώτο ήμασταν πιο καλοί. Συγχαρητήρια στα διά της ΑΕΚΟ. Το πρωτάθλημα συνεχίζεται. Αυτά. Και ο ΠΑΟ και ΑΕΚΟΣ αποδείξανε και με τη σημερινή εμφάνιση ότι είναι διαφορετική και τα φαβορεί για την κατάκτηση της ανόδου. Εντάξει. Και όλες οι ομάδες θα παλέψουν για να πάρουν τον τίτλο. Ποιες είναι πιο τυχερές, ποιες δεν τα παρατάνε, θα φανεί στο τέλος. Στο τέλος θα κάνουμε όλη τη σούμα που λέμε και θα δούμε τι έχει κερδίσει ο καθένας και τι έχει χάσει. Σήμερα πήγες πάρα πολύ καλά. Κράτησες την ομάδα. Επανήλθα μετά από καιρό, είχα πάρα πολύ καιρό να παίξω. Σιγά σιγά μπαίνω κι εγώ στο rotation της ομάδας. Θα βοηθήσω όσο μπορώ. Είναι η τελευταία μου χρονιά φέτος. Αυτά.
Θα ήθελες να κάνεις μια πρόβλεψη παρακινδυνευμένα για το ποιος θα κατακτήσει φέτος το πρωτάθλημα ή είναι ακόμα νωρίς? Όλες οι ομάδες μπορούν. Είδαμε ότι και σήμερα η Λέρος έχασε μια συνέντευξη από την Baltimore. Δηλαδή, όλοι μπορούν να κερδίσουν όλους και όλοι μπορούν να χάσουν από όλους. Ο καλύτερος και ο πιο τυχερός θα το πάρει. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Χρήστος Αραβανή, Χρήστο, η ομάδα σου νίκησε, η ΑΕΚΟΣ, στις καθυστερήσεις. Πώς αισθάνεσαι? Αισθάνομαι περηφάνεια που βάλαμε στο τελευταίο λεπτό γκολ, γιατί μετά σφύρισε κιόλας. Γι' αυτό είμαι πάρα πολύ περήφανος για την ομάδα μου και μπράβο όλους τους παίχτες και από την ΑΕΚΟΣ του ΠΑΟΚ. Είσαι από τα παιδιά που είσαι στις ακαδημίες και βρίσκεσαι και εντός του αγωνιστικού χώρου για να μαζεύετε τις μπάλες. Ήσουν και στην εστία που πέτυχε η ομάδα στον γκολ. Τι αισθάνθηκες εκείνη τη στιγμή? Αισθάνθηκα πάρα πολύ χαρά για το λόγο ότι τόσες ευκαιρίες κάναμε. Την γκολ δεν είχαμε. Τελευταία στιγμή όμως το βάλαμε. Είπες πολύ ωραία. Έκανες μια σωστή και τέλεια ανάλυση του αγώνα. Έχασατε πολλές ευκαιρίες. Θεωρείς ότι κάποια στιγμή όταν μεγαλώσεις θα παίξεις αυτή την ομάδα βασικός? Πιστεύω ναι. Σε ευχαριστώ και σου εύχομαι καλή συνέχεια.